Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε. Το όνομά σου? Μέμα Έντουαρτ λέγουμε. Πόσο χρόνο είσαι? 35. Και σ' αρέσει το τραγούδι? Έχω βαρεθεί να ακούω το κόσμο γιατί δεν έρχομαι εδώ τόσα χρόνια. Ωραίο. Είμαι ο δεύτερος Πλούταρχος. Είσαι ο δεύτερος Πλούταρχος? Πες μας λοιπόν, τι θα τραγουδήσεις? Του Πλούταρχου το τραγούδι. Του Πλούταρχου. Ποιο? Όλα εσύ. Πες το. Όλα εσύ. Χαρές που γεύτηκα και απογοητεύτηκα. Όλα εσύ. Ζωής κοσμήματα που βγήκαν όλα ψεύτικα. Όλα εσύ. Της ερημιάς μου και του πάθος με επανάσταση. Όλα εσύ. Η σταυρωσή μου ίσον μετά την Ανάσταση. Σφίγγω τα χείλη νευρικά για να ματώσουνε. Και με το αίμα της καρδιάς μείνε να γράψω. Μα λες δεν ήταν γραφτό για να στεριώσουμε. Τα δόξω τέλος πρέπει εγώ να υπογράψω. Όλα εσύ. Χαρές που γεύτηκα και απογοητεύτηκα. Όλα εσύ. Χτυπάει Ζωής το κοσμήματα που βγήκαν όλα Ευτυχώς ψεύτικα. που χτυπάει το κινητό σου και θα σταματήσεις. Απάντησε το, σε παρακαλώ. Όχι, δεν πειράζει. Όχι, απάντησε το. Χάρη θα μας κάνεις. Απάντησε το. Έκλεισε. Έκλεισε. Κρίμα. Να σας πω ένα ιταλικό τραγούδι που είναι. Ωραίο, Ιταλικό. Είναι της Λάουρα Παουζίνη. Credimi senza paura, anche se hai tutto il mondo contro. Lascia l'apparenza e prendi senso. Ascolta quello che ho qui dentro. Hai preso me, sei la regia. Φοβάμαι ότι τώρα που είναι ο Πλούταρχος εδώ δεν χωράνε κυρίως στην ίδια πόλη. Έχουμε και Χατζηγιάννη. Όλα τα πάνε όμως καλά κι ας παίζει η ζωή διαφορετικά. Μια ψηλά και μια χαμηλά. Όλα τα πάνε όμως καλά. Είσαι και εσύ μια έτσι μια αλλιώς. Είσαι πυροτέχνημα, είσαι φως. Πες μου πια. Μια βαθιά ανάσα παίρνω. Μα έλα που δεν θα πάνε. Βλέπω ένα σπίρτο. Νομίζω Νομίζεις? ότι δημόσια δεν πρέπει να ξανατραγουδήσεις. Τα λόγια σου σημάδια χαραγμένα που αρνήθηκε να σβήσει ο καιρός. Πες τα. Για τίποτα δεν ήμουνα για σένα. Πες Για τα. μένα ήσουν τα πάντα δυστυχώς. Πες τα. Έτσι. Τα γράμματα σου Έτσι. κλαίω και δακρύζω. Πάμε, Το πάμε. τείχο με τα χέρια τα, μου τη σάκαρη χτυπώ. της αλήτισσας. Το άσπρο της καρδιάς Τόσο, μου μωρέ. έκανες γκρίζο. Και ντρέπομαι που ακόμα σ' αγαπώ. Έτσι. Γυρίσεις ξανά, η καρδιά μου χτυπά. Έλα κοντά, πες τα κοντά. Έλα κοντά. Έλα κοντά. Εδώ. Πες της το, γιατί αυτή είναι το πρόβλημα. Δεν μπορώ να φύγω, είμαι και καλωδιωμένη. Είσαι όμορφη, Έτσι. μ' αρέσεις και έχεις τόσες αντιθέσεις. Έχεις όμορφη ψυχή, καρδιά και ματιά. Είσαι όμορφη στα νυχιά, μια υπέροχη Αυτό συννεφιά. σωστό. Ένα κόκκινο λουλούδι μες στα σπίτια. Ωραία. Ξέρω ότι ο Πλούταρχος δεν κινδυνεύει. Φοβάμαι πως ακόμα σ' αγαπάω. Φοβάμαι πως Ποτέ δεν σε ξεπέρασα. Λοιπόν, Ένα τραγούδι ακόμα, μ' ακούς? Μην μιλάει κανένας, διότι θα τραγουδείς κι άλλο. Τι θα γίνει με μένα? επειδή δεν είναι καλά ο Νίκος, δεν σε βλέπω καλά. Να ψηφίσουμε, να προχωρήσουμε παρακάτω. Τι νομίζεις? Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι ο ο κύριος κύριος Μουραβίδης, που είναι και παραγωγός, τι είναι? είναι συνθέτης, Είναι παραγωγός, θα σου πει θα σου πει ακριβώς τη γνώμη του. Τι καταλάβαμε? δυστυχώς, Εντουάρτ, όχι. Δυστυχώς δεν το λες. Όχι όμως. Όχι και από μένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Θα το σκεφτείς και την καρδιά σου. Απ' την άλλη μεριά. Όσο το σκεφτόμαστε, πας απ' την άλλη μεριά. Αν θα μπορέσεις απ' την αρχή να μ' αγαπήσεις. Τραγουδάς παντού, έτσι. Τραγουδάω πολύ καλά και παντού, Στο αλλά σανσέρ. παντού. Τι συνέβη? Ίσως επειδή είχα λίγο τρακ, εντάξει, η πρώτη φορά είναι. Από τη στιγμή που παθαίνεις λίγο τρακ, είπανε δεν μου κάνεις. Αλλά με την πρώτη στιγμή δεν μπορείς να κρίνεις. Είδα, είχες μια σκηνική παρουσία πολύ άνετη. Δηλαδή δεν θεωρούσα ότι ήσουν τρακαρισμένος. Πήγες μπροστά στην κυρία Γκαγκά και της τα είπες. Τα είπες στα μάτια. Στα είπα γιατί αυτή ήταν η πρώτη που πήρε την απόφαση να πει το όχι, ας πούμε. Σαν να καταλάβει τίποτα. Τι καταλάβει? Τέλος πάντων, τι ξέρω. Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε.